Χαίρετε. Οι ορμονικές αλλαγές στην κοίηση επηρεάζουν και τους ιστούς του στόματος. Τα ούλα στην εγκυμοσύνη παρουσιάζονται ερεθισμένα. Αυτό το καταλαβαίνουμε επειδή παίρνουν ένα έντονο κόκκινο χρώμα και εμφανίζονται ειδηματώδη, να έχουν συχνά και την τάση να αιμορραγούν ευκολότερα. Επομένως, οι ορμόνες της κοίησης δεν κάνουν μόνο εσάς πιο ευαίσθητες, αλλά και τα ούλα σας. Έτσι, η στοματική υγιεινή στην εγκυμοσύνη αποκτά ιδιαίτερη σημασία. Σύμφωνα δε με τη Διεθνή Βιβλιογραφία, περίπου το 60 με 70% των εγγύων θα αναπτύξουν κάποιο βαθμό ουλίτιδα κατά τη διάρκεια της κοίησης. Εξάλλου, πληθαίνουν συνεχώς τα επιστημονικά δεδομένα που αντιμετωπίζουν την ορθή στοματική υγιεινή ως αναπόσπαστο μέρος της πρόληψης πολλών παθήσεων. Η υγεία του στόματος θα μπορούσαμε να πούμε πως έχει φτάσει να θεωρείται ο καθρέπτης της υγείας του σώματος, όπως τα μάτια θεωρούνται ο καθρέπτης της ψυχής. Ειδικά δε σε ό,τι αφορά την εγκυμοσύνη, έχουν δημοσιευθεί αρκετές εκτενείς μελέτες, οι οποίες συνδέουν την εμφάνιση σοβαρής ουλίτιδας με την αύξηση της πιθανότητας προώρου τοκετού. Γι' αυτό συστήνεται πλέον να δίνεται ιδιαίτερη προσοχή στην περιποίηση των δοντιών και των ούλων κατά τη διάρκεια της κοίησης. Με το καθημερινό βούρτσισμα δυσημερισίως και με τη χρήση οδοντικού νήματος μία φορά την ημέρα, αφαιρείται το μεγαλύτερο μέρος της οδοντικής πλάκας και προστατεύονται έτσι τα δόντια και τα ούλα σας από ουλίτιδα και τεριδόνα. Όμως, η στοματική υγιεινή δεν είναι πλήρης μόνο με αυτά. Η κοίηση δεν αποτελεί λόγο αναβολής της επίσκεψης στον οδοντίατρο για ένα καθορισμό των δοντιών και των ούλων. Ειδικά μάλιστα, όσον αφορά τις γυναίκες που στην εγκυμοσύνη εμφάνισαν το λεγόμενο διαβήτη κοίησης, τα τελευταία στοιχεία δείχνουν πως επιτυγχάνεται καλύτερος έλεγχος του σακάρου στο αίμα μετά από αποτρίγωση, δηλαδή μετά τον καθαρισμό των δοντιών και των ούλων από τον οδοντίατρο. Εν τούτης, κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, υπάρχει περίπτωση να χρειαστεί να επισκεφτείτε τον οδοντίατρο και για κάποια επέμβαση. Η κοίηση δεν αποτελεί αντένδειξη για τις οδοντιατρικές επεμβάσεις. Παρ' όλα αυτά, κάθε περίπτωση αντιμετωπίζεται ξεχωριστά. Ως γενικό κανόνα μπορούμε να πούμε πως στην εγκυμοσύνη επεμβαίνουμε στα ούλα και στα δόντια μόνο σε επίγουσες καταστάσεις, προκειμένου να αντιμετωπίσουμε τον πόνο και να προλάβουμε κάποια μόλυνση και αν είναι δυνατό κατά το δεύτερο τρίμηνο της κοίησης. Φυσικά, αναπόσπαστο μέρος της σωστής στοματικής υγιεινής στην κοίηση είναι και η σωστή διατροφή. Μια ισορροπημένη διατροφή πρέπει να περιλαμβάνει φρούτα, λαχανικά, δημητριακά κατά προτίμηση ολικής αλέσεως, γάλακτο, κομικά και άπαχο κρέας, δηλαδή κατά κύριο λόγο μοσχαρίσιο κρέας, αλλά φυσικά και πουλερικά. Καλό είναι να αποφεύγονται τα συχνά γεύματα που είναι πλούσια σε σάχαρα, διότι ευνοούν την ανάπτυξη μικροβίων βλαπτικών για τα δόντια και τα ούλα. Τέλος, αξίζει να αναφερθεί πως Βρετανοί ψυχολόγοι ανακάλυψαν πως όσο πιο προσεγμένη οδοντοστοιχεία διαθέτει κανείς, τόσο πιο ελκυστικός και επιτυχημένος θεωρείται από τους συνεργάτες του. Επομένως, οι προετοιμασίες για το μωράκι που έρχεται και οι ανησυχίες που συνοδεύουν την εγκυμοσύνη δεν είναι λόγος για να φέρεστε λιγότερο ελκυστικές και λιγότερο επιτυχημένες. Να είστε πάντα καλά!